Στο προηγούμενο επεισόδιο από άκρη σε άκρη, ταξίδεψα με το βαν και έφτασα στην Ευρυτανία. Την πρώτη ημέρα μου εκεί έμεινα μπροστά στη λίμνη Κρεμαστών, στη συνέχεια πέρασα από την ιστορική Ιερά Μονή Προυσού και στο τέλος οδήγησα 14 χιλιόμετρα χωματόδρομο μέσα στα βουνά, ώστε να φτάσω σε ένα μέρος που ήθελα αρκετά χρόνια να πάω. Βρίσκομαι στην Ευρυτανία, στο Φαράγγι πάντα βρέχει. Το βράδυ έμεινα εδώ, σε ένα οργανωμένο κάπως μέρος που είναι ανάμεσα στα δέντρα, έχει τραπέζια και παγκάκια και κάποιες εστίες έτσι για φωτιά και ακριβώς από κάτω περνάει το ρέμα. Είναι πολύ ωραίο μέρος και θα μπορούσα να κάτσω κι άλλη μέρα, όμως το πρόγραμμά μου τώρα έχει να φύγω από εδώ και να οδηγήσω πολλές ώρες για να φτάσω στην Κόνιτσα, σε μια άλλη άκρη. Έχει αρχίσει να βγαίνει ο ήλιος από πίσω και όταν βγει θα ανέβει η θερμοκρασία, αλλά μέσα στη νύχτα και όταν ξύπνησα είχε αρκετή ψύχρα, γι' αυτό φοράω και ζακέτα. Όμως τώρα είναι ώρα του πρωινού. Αυτό το πρωινό το χρειάζομαι γιατί πραγματικά σήμερα έχω πάρα πολλή οδήγηση, γιατί βρίσκομαι τελείως σε άλλο σημείο από εκεί που θέλω να πάω. Και όπως για να φτάσω εδώ χρειάστηκε να κάνω 14-15 χιλιόμετρα χωματόδρομο, άλλο τόσο πρέπει να κάνω για να φύγω. Σήμερα βάζω και μέλι και μαύρη σοκολάτα για να έχω έξτρα ενέργεια για αυτό το μεγάλο ταξίδι. Ώρα για καφέ και να πάρω τους δρόμους. Τους δρόμους ή τα βουνά. Να μαζέψω και τα τελευταία πράγματα. Εδώ που έμεινα έχει και πηγή με νερό, το οποίο είναι πολύ θετικό για ένα μέρος όταν μένω. Έχω γεμίσει πάρα πολλές φορές νερό από χθες που είμαι εδώ. Συν ότι μπορούσα να πλένω ό,τι θέλω εδώ, από λαχανικά και φρούτα. Από τα καλά μέρη που έχω μείνει είναι αυτό. Καθώς βλέπω όμως το αμάξι πόση σκόνη έχει, πριν φύγω σκέφτηκα ότι πρέπει να ρίξω και λίγο νερό στο φωτοβολταϊκό για να παίρνει καλύτερα τον ήλιο. Γιατί πρέπει να φορτίσω την μπαταρία. Να μου πεις πάλι τώρα από χωματόδρομο θα περάσω, θα ξαναλερώσει, αλλά θα το ξανακαθαρίσω. Αρκεί να το θυμηθώ. Άφησα το μέρος που έμεινα, μπορώ να πω πως είναι από τα καλά μέρη που έχω μείνει. Αν είχε και λίγο περισσότερη σκιά θα ήταν top. Δεν πειράζει όμως, είχε νερό, είχε τραπέζι, ήταν πολύ καλά. Έχω 14 χιλιόμετρα χωματόδρομο μέχρι να βγω πάλι σε πολιτισμό, που αυτό είναι αρκετή ώρα, 30 με 40 λεπτά. Και αν και δεν είναι τόσο ευχάριστο να οδηγάω τόσα χιλιόμετρα και τόση ώρα σε χωματόδρομο, γιατί πάω πραγματικά πολύ σιγά, το ότι χρειάζεται να οδηγήσεις τόσο χωματόδρομο για να φτάσεις εδώ, θεωρώ πως είναι ένας από τους λόγους που αυτό το μέρος δεν έχει πάρα πολύ κόσμο. Αν εδώ πέρα έφτανες από άσφαλτο, θα γινόταν ένας χαμός. Οπότε ίσως το προτιμώ καλύτερα έτσι, να έχει χωματόδρομο. Τουλάχιστον αυτά τα μέρη μένουν λίγο πιο ήσυχα και κάποιος που θέλει να έρθει να τα ζήσει θα κάνει και τον κόπο για να φτάσει εδώ. Και έτσι θα τα εκτιμήσει ακόμα περισσότερο. Ο σκοπός μου είναι να φτάσω στην Ήπειρο, να πάω στην Κόνιτσα και να πάω στο μοναστήρι που έζησε για κάποια χρόνια ο Άγιος Παΐσιος και το έφτιαξε. Όμως επειδή είδα στο Google Map ότι το απόγευμα 6 ώρα κλείνει, θεωρώ πως θα είναι λίγο δύσκολο να φτάσω εγκαίρος. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι να προσπαθήσω να φτάσω όσο πιο κοντά γίνεται στην Κόνιτσα σήμερα, ώστε αν δεν προλάβω σήμερα να πάω αύριο. Τώρα το πρόγραμμα έχει οδήγηση και οδήγηση. Μόλις πέρασα το χωριό Ροσκά και συνεχίζω το χωματόδρομο για να φτάσω κάποια στιγμή στον Μπρουσό, στο Καρπενήσι και μετά να συνεχίσω. Και μου κάνει εντύπωση που όντως αυτό είναι το οδικό δίκτυο για εδώ, για αυτό το χωριό π.χ. Μπορεί να έχει λίγους κατοίκους, αλλά αυτό είναι το οδικό δίκτυο, ο χωματόδρομος. Και έχουν και ταμπέλα που λέει καλό ταξίδι. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θυμάμαι αν έχει κι άλλο χωματόδρομο, αλλά μόλις πάτησα άσφαλτο. Αυτό θα πει ομαλή οδήγηση. Πολύ μεγάλη διαφορά το να οδηγάς χωματόδρομο με το να οδηγάς στην άσφαλτο. Ειδικά όταν οδηγάς για ώρα στο χωματόδρομο, είναι ένα πράγμα που σε κάνει λίγο έτσι να κουράζεσαι. Αλλά δόξα τω Θεώ είμαι πάλι πίσω στο δρόμο. Έφτασα μέχρι τον Μπρουσό και πήρα τον δρόμο για Αγρίνιο. Και καθώς κατευθύνομαι για Αγρίνιο, είμαι εδώ σε κάτι χωριά και έχω θέα όλη τη λίμνη Τριχονίδα. Φτάνοντας στο Αγρίνιο,
σκέφτομαι να γεμίσω τη χελώνα πετρέλαιο και να γεμίσω και το στομάχι μου, γιατί έχω αρχίσει να πεινάω μετά από τόση οδήγηση και δεν έχω ιδέα ακόμα πού θα πάω και πού θα μείνω σήμερα και σε πόση ώρα θα είμαι κάπου. Όλη η λίμνη πιάτο μπροστά μου. Θυμάμαι στο παρελθόν να έχω ξαναπεράσει από τη λίμνη και είχα βρεθεί σε ένα σημείο τότε με το Clio Van, που ακόμα δεν ήταν Clio Van, ήταν απλά Clio και απλά είχα κάνει μια στάση κάτω από ένα δέντρο δίπλα στη λίμνη και από τότε οραματιζόμουν ότι πόσο θα ήθελα να έχω ένα αυτοκίνητο και να, βρήκα ένα ωραίο σημείο, σταματάω και μένω εδώ. Από τότε το οραματιζόμουν. Μπήκα για 2 λεπτά στο σούπερ μάρκετ και έχει μία δροσιά μέσα και έξω είναι λες και είναι Σαχάρα. Σταμάτησα, γέμισα και πετρέλαιο και πόσο μικρός είναι ο κόσμος. Ένα παιδί που μου έγραψε ένα μήνυμα χθες προχθές που μου έλεγε γιατί ταξιδεύω μόνος μου, τον πέτυχα εδώ. Πραγματικά πολύ μικρός ο κόσμος. Πήρα κάτι να τσιμπήσω για το δρόμο και θέλω να πάω προς Κόνιτσα όπως έχω πει. Όμως επειδή θέλω να κάνω και ένα μπάνιο, γιατί είναι πολλές οι ώρες που θα είμαι σήμερα στην οδήγηση και μέσα στη ζέστη, λέω να πάω προς Βοηδομάτη που είναι κοντά στην Κόνιτσα σχετικά και μπορώ να κάνω και παγωμένο μπάνιο, το οποίο πραγματικά το θέλω. Σταμάτησα 2 λεπτά να φάω για να μην τρώω οδηγώντας. Αν και δεν τρώω συχνά σφολιάτες, αυτό είναι ρολό με κοτόπουλο, κάτι τέτοιο. Έγραφε ότι είναι με κοτόπουλο και είναι με τυρί. Δεν βαριέσαι. Για λίγο τώρα καλό είναι. Για μετά έχω πάρει να μαγειρέψω κάτι πολύ δυνατό. Ποτέ δεν έχω ξανακάνει κάτι τέτοιο στο βαν. Βρίσκομαι ανάμεσα σε χωράφια, σε καλαμποκές, πραγματικά ανάμεσα σε καλαμποκές. Πάω προς αυτή τη λιμνούλα που λέει ότι είναι η λίμνη πηγών Λούρου. Ελπίζω πως κάτι θα υπάρχει γιατί είμαι μέσα στην ερημιά μόνος μου. Έχω εδώ και πόση ώρα, δεν έχω συναντήσει άνθρωπο, αυτοκίνητο, σπίτι, τίποτα. Είμαι μέσα στην ερημιά και στην πραγματικότητα θα πήγαινα καρφί στο Βοηδομάτη γιατί το χρειάζομαι ένα παγωμένο μπάνιο. Όμως εφόσον είναι στη μέση της διαδρομής, είπα να περάσω και από εδώ, γιατί αν μπορώ να κάνω μπάνιο, θα ήταν ιδανικό τώρα μέσα στο μεσημέρι ένα μπάνιο στη λίμνη. Αν δεν μπορώ να κάνω μπάνιο, θα συνεχίσω απλά το δρόμο μου καρφί για Βοηδομάτη. Δεν υπάρχει άνθρωπος. Καλό αυτό, έχει σκιά για να κάτσω για λίγη ώρα, αλλά όπως τη βλέπω εδώ τη λίμνη, τα νερά δεν με ενθουσιάζουν για να μπω μέσα και όταν ξέρω ότι με λίγη οδήγηση ακόμα μπορώ να πάω στο Βοηδομάτη, που είναι ένα από τα πιο καθαρά ποτάμια της Ευρώπης, αλλά και το πιο παγωμένο, ναι, δεν μπορώ να μην πάω. Το θέλω αυτό το παγωμένο μπάνιο, γιατί η αλήθεια είναι ότι σήμερα έχει πάρα πολύ ζέστη και έχω οδηγήσει πάλι αρκετά, αλλά μετά από το Βοηδομάτη αύριο θα είμαι πολύ κοντά στην Κόνιτσα, δηλαδή περίπου στη μισή ώρα νομίζω μετά είναι η Κόνιτσα. Χωρίς το ψυγείο σίγουρα δεν θα ήταν το ίδιο αυτό το ταξίδι. Μέσα στην καρδιά του καλοκαιριού είναι λίγο δύσκολο, είναι η αλήθεια. Γιατί όταν οδηγάω με ήλιο είναι σαν να μου παίρνει την ενέργεια. Ενώ με πιο δροσερό καιρό θα ευχαριστιέμαι πολύ περισσότερο. Όμως όπως σας έχω πει και άλλη φορά, δεν μπορώ να αφήσω τον καιρό να καθορίσει το τι θα κάνω. Το καλοκαίρι έχει ήλιο και ζέστη, το χειμώνα έχει βροχές και χιόνια και κρύο. Φθινόπορο είναι καλύτερα, που είναι έτσι τη μετάβαση από το ένα στο άλλο. Η άνοιξη είναι η καλύτερη εποχή για μένα. Αλλά δεν μπορώ να ταξιδεύω μόνο άνοιξη. Και εδώ μέσα στο ψυγείο έχω, όχι αυτό, το κινητό. Γιατί ανέβασε κάτι τρελές θερμοκρασίες πριν και δεν φόρτιζε, δεν έκανε τίποτα, κολλούσε. Τώρα είναι εντάξει. Εν τω μεταξύ, είχα βγάλει στο μάτι εδώ ένα κρυθαράκι. Αυτό που λέμε κρυθαράκι, δεν ξέρω γιατί το λέμε κρυθαράκι. Και ενώ σταμάτησε να με ενοχλεί, πέρασε ο πόνος, νόμιζα ότι έχει φύγει. Και τώρα μόλις παρατήρησα ότι υπάρχει ακόμα. Και ούτε καν το αισθάνομαι. Και έχω μαζί μου λίγο βαλσαμόλαδο, το οποίο το είχα φτιάξει παλιά. Το οποίο γι' αυτό λέγεται βαλσαμόλαδο, γιατί είναι βάλσαμο. Κάνει για όλα. Τώρα θα δείξει. Έβαλα λίγο με την μπατονέτα, πολύ περίεργο. Ενώ υπάρχει δεν με ενοχλεί καν. Βοηδομάτης ποταμός, 1 ώρα και 29 λεπτά, 85 χιλιόμετρα. Χαίρετε. Μπορούμε λίγο να δούμε όλη την μπαταρία με τα καλώδια, έχω καλώδια. Καθώς έφευγα από εκεί, με σταμάτησε ένας άνθρωπος, μου λέει έχω μείνει, μάλλον από μπαταρία, να μου βάλεις καλώδια. Του λέω η μίζα γυρνάει. Μου λέει όχι, δεν κάνει τίποτα. Του λέω να σου βάλω καλώδια, αλλά δεν είναι από μπαταρία. Λογικά είναι από μίζα. Μου λέει τι θα κάνουμε τώρα. Του λέω ξέρεις που είναι η μίζα. Μου λέει όχι. Ψάχνουμε, τη βρίσκουμε, τη χτύπησα με ένα σφυράκι και πήρε.
Τώρα, άμα ξαναμείνει, ελπίζω να έχει ένα σφυράκι ο άνθρωπος μαζί του. Γιατί από ό,τι μου είπε, τώρα ξεκινούσε να πάει εκδρομή προς Τζουμέρκα, προς καταφύγιο με λειτουργούς, να ανέβει σε κάποιες κορυφές κι αυτός και φοβήθηκε. Μετά από αρκετή ώρα οδήγησης, είμαι στην τελική ευθεία, μόλις έστριψα για να ανέβω στο Ζαγόρι από την Ευρυτανία, από τα τεράστια βουνά και δέντρα στην Ήπειρο, πάλι στα τεράστια βουνά και στα δάση. Πόσο ωραίος είναι ο τόπος μας. Ο δρόμος είναι πραγματικά φρεσκοστρωμένος και δεν ξέρω, με το που ήρθα εδώ τώρα και μπήκα στα βουνά, σκύρτησε η καρδιά μου. Γι' αυτό λέω θα πάρω τα βουνά. Και αν τυχόν σκέφτεσαι και εσύ να πάρεις τα βουνά, μπες στο link που έχω στην περιγραφή για να δεις το merch από άκρη σε άκρη. Γίνεται αποστολή σε όλη την Ελλάδα και μαζί έρχονται και αυτοκόλλητα από άκρη σε άκρη. Λογικά θα είναι στενός ο δρόμος πιο μετά και γι' αυτό το λόγο έχουν φανάρι για να μην διασταυρωθούν δύο αυτοκίνητα και δεν μπορούν να περάσουν. Γιατί συνήθως πάνω στα βουνά και σε νησιά, έτσι σε άκυρα σημεία που έχει φανάρια, είναι γι' αυτό το λόγο. Καθυστερεί όμως. Πολύ καθυστερεί. Οπ, να το. Είναι πολύ στενός ο δρόμος σε ένα σημείο, γι' αυτό είχε φανάρι και το άλλο φανάρι είναι εδώ. Επιτέλους έφτασα. Βρήκα και σημείο κάτω από το δέντρο για το πρωί να μην έχει πολύ ήλιο, για όση ώρα μείνω πριν φύγω, και βάζω μαγιό για να πάω να κάνω κατευθείαν μια βουτιά για να ανανεωθώ. Έχει μόνο κανένα δυο αυτοκινούμενα και τα υπόλοιπα είναι απλά γιοταχή και ο κόσμος είναι από εκείνη τη μεριά που είναι η γέφυρα και κάνει μπάνιο εκεί που είναι σαν παραλία. Αλλά εγώ θυμάμαι ότι με την παρέα που είχα γνωρίσει τότε εδώ πέρα πριν 4 χρόνια, είχαμε πάει λίγο πιο μέσα και είχαμε βρει ένα σημείο που κάναμε βουτιές. Δεν ξέρω αν τώρα το νερό είναι λιγότερο, αλλά λέω να πάω να το δω. Θα ήθελα να κάνω μια βουτιά από λίγο πιο ψηλά. Και μετά πάω να μαγειρέψω ένα από τα πιο ακριβά γεύματα που έχω κάνει ποτέ στο βαν. Είπα να πάρω να κάνω κάτι διαφορετικό, μιας και βρήκα την ευκαιρία να το αγοράσω, αλλά δεν θυμάμαι πόσο μέσα ήταν αυτό το σημείο. Εδώ είναι σαν ζούγκλα. Γι' αυτό δεν έρχονται οι υπόλοιποι και μένουν εκεί μπροστά, στα εύκολα. Πάντως μονοπάτι υπάρχει. Στο βάθος που φαίνεται αυτό το γεφυράκι, εκεί είναι το σημείο που κάναμε τις βουτιές. Δεν ήταν μακριά τελικά και εδώ είναι πολύ ωραίο σημείο, γιατί είναι το μόνο σημείο νομίζω που είναι τόσο βαθύ. Μετά από τόση ζέστη και τόσο υδρότα στην οδήγηση, έκανα μια βουτιά. Αλλά μία ποτέ δεν είναι αρκετή, οπότε έκανα και μία δεύτερη. Παγωμένο, στους 11 βαθμούς είπε το ρολόι ότι είναι η θερμοκρασία. Εγώ μπορώ να πω ότι ένιωσα το δέρμα μου να τσούζει. Αυτό το παγωμένο μπάνιο όμως το χρειαζόμουν. Κουραστική ημέρα σήμερα, αλλά μετά από το παγωμένο μπάνιο νιώθω πολύ καλύτερα, σαν να μου πήρε όλη την κούραση από την οδήγηση. Και τώρα είναι η καλύτερη ώρα για να κάνω να φάω ένα πολύ special γεύμα. Εδώ στο ψυγείο έχω Black Angus. Είναι 300 γραμμάρια και τα δύο μαζί και κάνανε περίπου 10-11 ευρώ. Αγκούρι, ντομάτα και κρεμμύδι. Αγόρασα 4-5 από το καθένα και έχω κάθε μέρα να φάω μια σαλάτα. Δεν έχω ξανακάνει ποτέ Black Angus και δεν ξέρω πόση ώρα χρειάζεται να ψηθεί. Θα ρωτήσω το ChatGPT. Έχω πάρει 2 μπριζόλες Black Angus και δεν ξέρω πόση ώρα να τις τηγανίσω. Συνήθως για μία μέτριου πάχους μπριζόλα, γύρω στα 3 με 4 λεπτά από κάθε πλευρά, για medium σύσιμο είναι μια καλή βάση. Μόλις είδα από πίσω ότι έχει τα λεπτά, εγώ προσωπικά τη θέλω medium well, δεν θέλω να είναι με αίμα. Και αυτό το τηγάνι που έχω πιστεύω πως είναι το ιδανικό, γιατί τη χωράει μέσα. Θα βάλω πολύ λίγο λάδι, μιας και το άνοιξα θα βάλω και στη σαλάτα λίγο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω. Και αυτό είναι κάτι που μπορεί να το κάνει ο καθένας, δεν χρειάζεται να έχεις ψυγείο, γιατί μπορείς να σταματήσεις σε ένα σούπερ μάρκετ ή σε ένα ακρεοπολείο και να πάρεις μπριζόλες, μπιφτέκια, οτιδήποτε και να μαγειρέψεις. Θα βάλω χρονόμετρο, 3 λεπτά. Έτοιμη η μπριζόλα μου, μυρίζει απίστευτα. Αυτή είναι η πρώτη μπριζόλα μου και αυτή είναι η δεύτερη. Την κάνω στο πάτωμα γιατί η άλλη πιτσίλησε πάρα πολύ. Έφτασε επιτέλους η ώρα της μεγάλης δοκιμής. Ίσως την έψησα και λίγο περισσότερο από ό,τι έπρεπε. Μυρίζει τέλεια. Μόνο αλάτι. Σίγουρα ένα από τα καλύτερα φαγητά που
που έχω φάει στο βαν. Και όπως κάθομαι εδώ και τρώω, σκέφτομαι ότι εδώ είχα έρθει και έμεινα ξανά το 2021, νομίζω, το καλοκαίρι. Τότε που είχα γνωρίσει εδώ και μία παρέα και είχαμε πάει μαζί για βουτιές. Και τότε ήταν όλα πολύ διαφορετικά. Πολύ διαφορετικά όμως. Ήμουν στον ένα χρόνο και κάτι που έφτιαχνα βίντεο. Ήταν μόλις είχα φτιάξει το Clio Van, οι πρώτοι μήνες. Και ήταν και το πρώτο μεγάλο ταξίδι που είχα κάνει τότε, που ήμουν 7-8 μέρες στον δρόμο. Πώς αλλάζουν τα πράγματα μέσα σε 4 χρόνια. Ώρα να περάσω τα αρχεία στο σκληρό δίσκο και σιγά σιγά να πάω για ύπνο. Μόλις ξύπνησα, είναι 7 και το πρωί, έχει απόλυτη ησυχία, ο ήλιος ακόμα δεν έχει φανεί από πουθενά και αυτό είναι πολύ καλό και έχει πολύ καλή θερμοκρασία, έχει έτσι δροσιά. Χρειάζεται και ζακέτα, να πω την αλήθεια. Ακούγονται μόνο τα πουλάκια και το νερό από το ποτάμι, τίποτα άλλο. Αυτό θα πει ωραίο μπαλκόνι. Να περνάει το ποτάμι από μπροστά. Ωχ, τι είναι αυτό τώρα. Δεν κατάλαβα τι ήταν, δεν ήταν αλεπού. Ούτε σκιούρες, κάτι λίγο πιο μεγάλο. Χρειάζεται ζακέτα όμως, για κάποια ώρα σίγουρα. Και ένα ζεστό καφεδάκι ταιριάζει απόλυτα αυτή τη στιγμή. Είμαι εγώ, 2 αυτοκινούμενα μεγάλα και 3 αυτοκίνητα, στα οποία πρέπει να μένουν και στα 3. Και λέω για απλά αυτοκίνητα. Όταν θες κάτι να κάνεις, βρίσκεις τρόπο. Όταν δεν θες, βρίσκεις δικαιολογίες. Οι άνθρωποι ήθελαν να έρθουν να μείνουν στο βουνό και πήραν το απλό τους αυτοκίνητο. Ποιος ξέρει με τι τρόπο το έχουν διαμορφώσει για να μπορούν να κοιμηθούν μέσα. Πάντως μένουν. Τι καλύτερο από ζεστό ελληνικό καφέ μπροστά στο ποτάμι, μέσα στο βαν, ενώ έχει και λίγο δροσιά έτσι και χρειάζεται ζακέτα. Και να ακούς τα πουλάκια να κελαϊδάνε. Σε αντίθεση με τα προηγούμενα 2 βράδια, σήμερα έμεινα σε μέρος που είχα και γείτονες. Ναι, γείτονες. Αυτή είναι η κατάλληλη λέξη. Γιατί μπορεί να μην γνωριζόμαστε, αλλά μείναμε στο ίδιο μέρος, ο ένας δίπλα στον άλλον. Και έτσι σου δημιουργεί ένα συναίσθημα της γειτονιάς. Άρχισε να βγαίνει και ο ήλιος, πέρασε πάνω από τα βουνά, οπότε κατευθείαν χτύπησε εδώ. Το ήξερα, γιατί ήμουν εδώ πριν τη δύση του ηλίου που έγινε από εκεί, οπότε ήξερα ότι θα βγει από εδώ. Όμως προτίμησα να κάτσω έτσι για να κοιτάω προς τα δέντρα και όχι προς το δρόμο. Έτσι κι αλλιώς δεν θα κάτσω πάρα πολύ εδώ, θα πιω τον καφέ μου και θα ετοιμαστώ να φύγω για Κόνιτσα, γιατί σήμερα έχει πεζοπορία, την πεζοπορία και τη διαδρομή που έκανε ο Άγιος Παΐσιος για να πηγαίνει στο μοναστήρι που έμενε για κάποια χρόνια. Οι διατάσεις είναι κάτι που το έχω χρόνια στη ζωή μου και ενώ δεν ήξερα αν είναι και τόσο σωστό, πρόσφατα διάβαζα το βιβλίο του Γκόγκινς και στο τέλος εξηγεί πως οι διατάσεις του έσωσαν τη ζωή. Σε κάποια φάση της ζωής του είχε τόσους κόμπους στο σώμα του που νόμιζε ότι θα πεθάνει. Και σιγά σιγά κάνοντας διατάσεις ξεκλείδωσε το σώμα του. Καλοκαίρι, βουνό, ποτάμι. Ένας από τους καλύτερους συνδυασμούς. Βέβαια, τώρα που ο ήλιος άρχισε να βγαίνει πιο ψηλά, θα ανέβει και η θερμοκρασία. Όμως ο ήλιος είναι απαραίτητος. Και κυρίως για να φορτίσω την μπαταρία του van και το power station κάποια στιγμή, γιατί τα χρησιμοποιώ και τα δύο. Έχω πολλά πράγματα που βάζω στο ρεύμα και θα πρέπει να κάτσω σε κάποιο σημείο για ώρα να βγάλω τα φωτοβολταϊκά για να φορτίσω και το power station σήμερα ή αύριο. Είναι ώρα σιγά σιγά να ετοιμαστώ για να φύγω. Καλημέρα σου. Καλημέρα. Ωραία το έχεις φτιάξει. Να είστε καλά. Πολύ ωραία. Δεν κατάλαβα στην αρχή τι στέλνει. Να είδα ξένες πινακίδες. Είμαστε στη Γαλλία και δεν κάνουμε Γαλλία και μένουμε εκεί. Λίγο πριν φύγω από το μέρος που με φιλοξένησε για κάποιες ώρες, ένας από τους γείτονές μου ήρθε και γνωριστήκαμε. Εκείνη την εποχή ήταν που υπήρχε η αναστάτωση με τον παράλογο νόμο σχετικά με τα αυτοκινούμενα και συζητήσαμε λίγο γι' αυτό. Δεν ξέρουν πραγματικά τι κάνουν. Γίναμε ρεζίλοι παγκοσμίως. Και έχουν ακυρώσεις, δεν ξέρω τι. Και ήμασταν εμείς στην Έλεια και κάτι παιδιά ήρθαν εδώ πέρα οι Γάλλοι αυτοί και λέει όταν ερχόντουσαν με το καράβι, όλοι ήταν φοβισμένοι και φεύγανε για Τουρκία και για Αλβανία. Μα είναι δυνατόν να έρθεις να μείνεις τώρα με το αυτοκίνητο και να φοβάσαι μην έρθεις να μείνω σπίτι, φύγε από. Πού να φύγω, από τον πλανήτη να φύγω. Ναι, δεν στέκει αυτό, τι φύγε. Ο υπουργός τουρισμού πρέπει να είναι, όχι για τα μπάζα. Να. Έχεις βάλει αντιλία εδώ πέρα για το νερό. Ναι, έχω βάλει αντιλιάκι. Αντιλιάκι, Ναι. Ωραίο, πολύ ωραίο, μπράβο του. Χάρηκα πολύ το όνομά σας. Γιώργο. Χάρηκα πολύ, Μάριος εγώ. Πού έχεις γυρίσει και έξω στο εξωτερικό? Εξωτερικό, όχι, δεν έχω πάει ακόμα. Θέλω να πάω, ναι. Είναι ένα από τα σχέδια.
Αφήνω και το βοηδομάτι λοιπόν. Αξιοποίησα το ποτάμι για να κάνω μπάνιο και γενικά να μείνω κάπου δροσερά, ώστε να είμαι κοντά στην Κόνιτσα. Υπάρχει όμως περίπτωση να ξαναγυρίσω τις επόμενες μέρες προς τα εδώ. Σίγουρα είναι ένα από τα καλά μέρη που έχω μείνει και να πω την αλήθεια, μου άρεσε το συναίσθημα τώρα που έχουν περάσει χρόνια και ήρθα να μείνω πάλι σε ένα ίδιο μέρος. Έχει ενδιαφέρον μετά από χρόνια, σου ξυπνάει και αναμνήσεις. Δεν ξέρω άμα με βλέπετε τόση ώρα, γιατί έχουμε μαζέψει και σκόνη. Η αλήθεια είναι ότι μετά το χωματόδρομο στο πάντα βρέχει, το αυτοκίνητο έχει γεμίσει σκόνη παντού, μέσα έξω. Αλλά κάποια στιγμή θα το καθαρίσω. Θέλω 10 λεπτά ακόμα για την Κόνιτσα. Όμως δεν έχω φάει τίποτα για πρωινό. Έχω αυτή την μπανάνα, η οποία ναι, έχει γίνει λίγο κάπως περίεργα, αλλά είναι μια χαρά. Μέσα στο ψυγείο ήταν. Αυτό ήταν ένα γρήγορο διάλειμμα για ένα φρούτο. Αν και λένε ότι αυτές τις μέρες θα είναι οι μέρες με το μεγαλύτερο καύσωνα, και όντως είχε ζέστη χθες, πολύ ζέστη, αυτή τη στιγμή που είναι 10 και το πρωί, εδώ έχει πολύ δροσερό αέρα. Ίσως ο ήλιος ακόμα να μην έχει προλάβει να ανεβάσει πολύ τη θερμοκρασία, ίσως να έχει να κάνει και με το σημείο, με το μέρος. Πάντως θα ήταν πολύ ωραίο να ήταν έτσι όλη την ημέρα. Με ήλιο, αλλά να είχε αυτό τον δροσερό αέρα. Πρέπει να φερθώ στρατηγικά όμως αυτή τη στιγμή, και αν και όλοι έχουν βάλει τα αυτοκίνητά τους στον ίσκιο, εγώ θα το βάλω με την πλάτη στον ήλιο για να παίρνει το φωτοβολταϊκό ενέργεια και να γεμίσει η μπαταρία. Αυτό που μένει είναι να βρω από πού ξεκινάει το μονοπάτι. Αλλά θα ετοιμάσω τα πράγματά μου, θα πάω προς το γεφύρι, κάποιον θα βρω να ρωτήσω. Για να δω όμως, παίρνει το φωτοβολταϊκό τώρα ενέργεια έτσι όπως έχω βάλει το αυτοκίνητο? 43,8 παίρνει, 43-47, ο ήλιος είναι σε καλό σημείο. Τώρα έχει 34%, άμα ο ήλιος μείνει σε σωστό σημείο θα φορτίσει αρκετά. Τώρα θα δούμε όταν γυρίσουμε. Το φωτοβολταϊκό που έχω είναι εκατοστάρι, για να παίρνει περισσότερα, μέχρι και 70 νομίζω έχω δει max. Πρέπει να είναι ο ήλιος σε πολύ συγκεκριμένο σημείο. Ιδανικά θα χρειαζόταν να βάλω και ένα πανελάκι πάνω στην μπαγκαζιέρα, αλλά ίσως κάποια άλλη στιγμή στο μέλλον, ώστε να παίρνει ενέργεια πάντα, όλες τις ώρες. Εδώ έχω τις μπαταρίες του drone που φορτίζανε, και εδώ έχω μαύρη σοκολάτα, και εδώ έχω και 2 σνακ σε περίπτωση που πεινάσω στη διαδρομή. Ο σάκος έχει γεμίσει από πράγματα και κάπου πρέπει να βάλω και το νερό, και έχω πάρει αυτό το έξτρα βαλιτσάκι, το οποίο νομίζω κάνει για να κρατάει το νερό μέσα. Δεν κλείνει τελείως, αλλά θα το κρατάει. Το θέμα είναι πού θα το βάλω. Πρέπει κάπου να το κρεμάσω. Εδώ στα πλάγια. Λόγω του εξοπλισμού κουβαλάω ένα τεράστιο σάκο κάθε φορά μαζί, όπου και αν πάω. Αλλά έτσι είναι. Για να δείτε τα βίντεο χρειάζεται κόπος, και σωματικός και γενικά ψυχολογικός, μετά που κάνω το μοντάζ. Και εσύ το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής κάτω, να κάνεις subscribe στο κανάλι μου αν σου αρέσουν τα βίντεο, και αν θες να δεις κι άλλα βίντεο από μένα, και μόνο τότε. Βάζω και το καπέλο μου από άκρη σε άκρη και είμαι έτοιμος να ξεκινήσω. Αυτό είναι το γεφύρι της Κόνιτσας και ακριβώς πίσω έχει ταμπέλα η οποία λέει Μονή στο Μείο. Η πεζοπορία ξεκινάει 5 χιλιόμετρα, λέει ότι είναι. Είμαι σίγουρος πως δεν θα είναι και πολύ απλό. Για να λέει 1,5 με 3 ώρες διαδρομή, τα 5 χιλιόμετρα θα έχει κάποια δυσκολία. Παρ' όλα αυτά θέλω πολύ να πάω σε αυτό το μοναστήρι και μου αρέσει που έχει και κόπο για να φτάσεις εκεί. Σχεδόν 1 χιλιόμετρα μετά από το γεφύρι υπάρχει μια ταμπέλα η οποία σου λέει τις επιλογές που έχεις. Από εδώ είναι ο δρόμος, όπως ήταν και μέχρι τώρα, και από εδώ είναι δύσβατο μονοπάτι. Και είναι και 1 χιλιόμετρο περισσότερο. Τι να διαλέξω, το δρόμο ή το δύσβατο μονοπάτι? Η ζωή γενικά είναι ένα δύσβατο μονοπάτι. Όμως τα δύσκολα είναι και πιο ωραία συνήθως. Θα πάω από το δύσβατο μονοπάτι, μέσα από το βουνό. Οπότε 1 χιλιόμετρο και κάτι. Συν 5 είναι 6 στο σύνολο. Από κάτω είναι 5. Είμαι σχεδόν στα 2 χιλιόμετρα και θέλω απλά να πιω λίγο νερό. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Έχω υδρώσει. Όμως το χρειαζόμουν αυτό το πράγμα. Να κουραστώ, να υδρώσω. Έτσι απολαμβάνεις
τις πεζοπορίες. Σε κάποια σημεία είναι ανηφορικά και αν και πλησιάζω τα 3 χιλιόμετρα, δηλαδή σχεδόν στη μέση, δεν μπορώ να πω ότι έχω κουραστεί. Γενικά, όταν είμαι μέσα σε τέτοιο τοπίο, είναι δύσκολο να σκεφτείς την κούραση. Υπάρχει, αλλά είναι το τελευταίο πράγμα που σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Αν τα υπολογίζω σωστά, θέλω άλλα 2 χιλιόμετρα. Εμείς κουραζόμαστε και μόνο να το κάνουμε μία φορά. Και άλλοι λένε δεν μπορώ να το κάνω. Και ο Άγιος Παΐσιος μαζί με τους συγχωριανούς του κουβαλούσαν σε όλη αυτή τη διαδρομή τα υλικά για να κάνει την ανακαίνιση του μοναστηριού. Το μοναστήρι έχει γίνει ιδιαίτερα γνωστό από τη σειρά του Αγίου Παϊσίου που έπαιξε στην τηλεόραση. Και αν κάποιος δεν την έχει δει, αξίζει να τη δει. Πιστεύει, δεν πιστεύει. Γιατί κακά τα ψέματα δεν είναι εύκολο να κάνεις σειρά τη ζωή ενός Αγίου. Πάντως, εγώ που έχω διαβάσει αρκετά βιβλία για τον Άγιο Παΐσιο, δείχνει πολλά πράγματα από αυτά μέσα στη σειρά. Θέλω σχεδόν 1 χιλιόμετρο ακόμα. Αυτή είναι η τελευταία στάση μου. Να πάρω μία ανάσα και να αλλάξω κιόλας γιατί έχω υδρώσει υπερβολικά πολύ. Η μπλούζα μου, άμα την στραγγίξω, λογικά θα βγάλει νερό. Πάντα έχω μαζί στο σάκο μια μπλούζα, ένα εσώρουχο και ένα ζευγάρι κάλτσας. Πάντα. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Μπορεί να θέλω κάπου να κάνω ένα μπάνιο. Μπορεί να υδρώσω πάρα πολύ όπως τώρα. Εδώ έχει μερικά λόγια από αυτά που έχει πει ο Άγιος Παΐσιος. Άλλα 400 μέτρα λέει, 20 λεπτά πεζοπορίας. Άλλαξα και ρούχα. Και είμαι έτοιμος να πάω στο μοναστήρι. Δεν ξέρω αν ευθύνεται που δεν κάνω πεζοπορίες ή που έχω βάρος. Πάντως νιώθω τώρα προς το τέλος. Είμαι ακριβώς έξω από το μοναστήρι. Έκανα 2 ώρες και 10 λεπτά για 5,8 χιλιόμετρα. Αλλά έκανα πολλές στάσεις για να πάρω πλάνα και με το drone. Χωρίς τις στάσεις νομίζω είναι κάπου στη 1,5 ώρα. Στη χαράδρα του Αόου, ανάμεσα στις απότομες πλαγιές της Τύμφης, βρίσκεται η Ιερά Μονή της Παναγίας Στομίου. Από τη σχεδόν ολοκληρωτική καταστροφή της Μονής από το γερμανικό στρατό το 1943, διασώθηκε μόνο ο ναός. 15 χρόνια αργότερα όμως, το 1958, επέστρεψε εδώ ο Άγιος Παΐσιος με σκοπό να την ανακαινήσει. Έτσι έμεινε εδώ για 4 χρόνια μόνος του να κάνει εργασίες, καθώς ήταν μαραγκός και με τη βοήθεια των συγχωριανών του από την Κόνιτσα την αναστήλωσε. Ο Άγιος Παΐσιος είναι ένας από τους μεγαλύτερους και πιο γνωστούς σύγχρονους Αγίους παγκοσμίως πλέον, καθώς έζησε ανάμεσα στον κόσμο και μίλησε για πράγματα απλά και καθημερινά που αφορούν τη σύγχρονη ζωή των ανθρώπων και τους ανησυχούν. Με σκοπό να μας προετοιμάσει, μίλησε επίσης πολύ αναλυτικά και για πολλά άλλα πράγματα και καταστάσεις που τη ζούμε σήμερα και θα τη ζήσουμε αργότερα. Όλα αυτά υπάρχουν μέσα στα βιβλία που έχει εκδώσει το μοναστήρι της Σουρωτής, στο οποίο έζησε τα τελευταία χρόνια της ζωής του και εκεί βρίσκεται και ο τάφος του. Ο Άγιος Παΐσιος είναι ο λόγος που πολλοί άνθρωποι βρήκαν τον πνευματικό τους δρόμο τα τελευταία χρόνια. Ένας από αυτούς είμαι και εγώ και το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να πω ένα ευχαριστώ.